Πάμε λοιπόν σε μία ακόμα υποψήφια που είναι η Ιεροφίλη Τζάνου. Και η Ιεροφίλη κοινό εδώ, τέλεια. Λοιπόν, ένα πολύ γνωστό κομμάτι θα ερμηνεύσει η Ιεροφίλη. Κόκκινη γραμμή, Νατάσα Θεοδωρίδου. Το πρόσωπό μου έχω κρύψει με καπνό, σε ένα ποτήρι πόσες λύπες να χωρέσω. Στα δυο σου χέρια τη ζωή μου είπες να δέσω και μ' άφησες να πέσω. Το πρόσωπό μου παγωμένο και νεκρό, σαν πέτρα που έμαθε τα δάκρυα να στεγνώνει. Απόψε ο έρωτας αφήνει το τιμόνι κι εγώ βαδίζω μόνη. Ποιος ουρανός να μας χωρέσει και τους δυο, ήρθε ο καιρός να κάνω κάτι πια κι εγώ. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Μου άρεσε η ερμηνεία της Ιεροφίλης. Βέβαια, έχεις αυτό ότι είσαι επαγγελματίας τραγουδίστρια, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο. Δεν μου άρεσε λίγο που ήσουν στατική. Φαντάζομαι από το άγχος που είχες, γιατί διέκρινα ότι είχες λίγο άγχος. Είναι και το κομμάτι. Ναι, δεν είπα να χορέψεις, Ιεροφίλη μου. Έχεις τόσο fan club εδώ πίσω, περίμενα να πας λίγο κοντά τους. Πιστεύω το κοινό να σε επιλέξει, να είσαι και εσύ μαζί μας. Μακάρι. Καλή επιτυχία. Λέω το κορίτσι, αυτό το κομμάτι έπρεπε να το πει σχεδόν στατικά. Το να αρχίζει να κάνει διάφορα. Είπα εγώ κάτι τέτοιο. Δεν πάει. Είπα εγώ να κάνετε. Ήθελα λίγο να την δω να κινηθεί λίγο πάνω στο stage. Ωραία. Είναι ωραία κοπέλα. Είναι σεξι κοπέλα παρότι. Τέλος πάντων, έχει πολύ ωραία φωνή. Έχει φωνάρα και εμένα σήμερα με έφτιαξες γιατί είπες το πρώτο λαϊκό τραγούδι και το είπες πάρα πολύ καλά. Μπράβο, κορίτσι. Ευχαριστώ. Το είπε πάρα πολύ ωραία. Εγώ Ναι. θα ήθελα να ζητήσω να είναι λίγο πιο εκφραστική. Γιατί ένα λαϊκό τραγούδι με τέτοιο στίχο, τα παρατάς όλα και φεύγεις, νομίζω ότι μου έλειπε λίγο η έκφραση.